Πολλές φορές οι αθλοπαιδιές έχουν απρόοπτα για τους λάτρες της περιπέτειας. Το στυλ θέλει εξάσκηση. Και το μπιλιάρδο τη σωστή γωνία. Όταν ο πατέρας δίνει τα φώτα του στο γιο, μερικές φορές χάνει τα βήματά του και να το αποτέλεσμα. Ενώ σίγουρα ο συγκεκριμένος επίδοξος σκιέρ ήπιε μέχρι 3 λίτρα νερό και πάλι δεν τα κατάφερε. Όσο για το συγκεκριμένο μαϊμουδάκι, καταρχήν ποιος το θέλει για κατοικίδιο και δεύτερον, τι κάνει στο μπάνιο. Κάποιοι ψαράδες δεν υπολόγισαν καλά και τώρα κάνουν παρέα με την ψαριά τους. Ενώ τα παιχνίδια στην μπανιέρα κρύβουν κινδύνους.